Αναζητάτε ένα κανάλι που συνδυάζει περιπέτεια, ψάρεμα, μαγειρική και βόλτες στο βουνό? Είμαι ο Σάκης και σας παρουσιάζω το Olympus Adventure Fishing and Cooking, ένα νέο κανάλι στο YouTube για τους λάτρες που αγαπάνε τη φύση, το καλό φαγητό και το ψάρεμα. Plug my lip with a fistful of scold. 12-gauge cock, shift down low. Bounce mud tars like a bass on a pole. Up ahead, something ain't right. It ain't a deer in my KC lights. Oh, sweet Jesus, a city boy priest, slinging up mud. So I started singing, hey, city boy stuck. He's worthless as a 1-point buck. He never heard of a four-wheel drive. Now he's spinning. Ένας από τους πρωταγωνιστές του καναλιού είναι το θρυλικό Suzuki Samurai, το οποίο θα το δείτε να διασχίζει δύσκολες διαδρομές σε χωματόδρομους, λίμνες, λάσπες. Το Suzuki Samurai είναι ιδανικό για όσους απαιτούν δύσκολες off-road διαδρομές. Ο στόχος μας είναι να εμπνεύσουμε όσους αγαπούν τη φύση, την ύπαιθρο, τη μαγειρική, το ψάρεμα και τις πόλεις στο βουνό με το θρυλικό Suzuki Samurai. Κάντε εγγραφή στο Olympus Adventure Fishing and Cooking για να παρακολουθείτε όλες τις εξορμήσεις, τα ψαρέματα και τις βόλτες στις off-road διαδρομές.